Ακολουθήστε με! Τι γυρεύετε, μεγαλειότατε? Μπορώ να σας βοηθήσω? Έχω χαθεί και προσπαθώ να βρω το δρόμο για το κάστρο μου. Δεν είστε ο πρώτος που χάνετε μέσα σε αυτό το δάσος, μεγαλειότατε. Και κανείς πριν από εσάς δεν γλίτωσε από τη φοβερή κατάρα που το βαραίνει. Κατάρα! Μην ανησυχείτε. Η κόρη μου γνωρίζει αυτό το δάσος καλύτερα από τον καθένα. Είμαι σίγουρη ότι θα σας δείξει το δρόμο, αρκεί να της εκπληρώσετε μια επιθυμία της. Ακολουθήστε με, παρακαλώ. Γκρέτα, κοίτα, ο βασιλιάς. Μεγαλειότατε, η κόρη μου. Η μητέρα σας μου είπε ότι έχετε κάτι να μου ζητήσετε. Σας ακούω. Αυτό που θα σας ζητήσω δεν είναι πολύ δύσκολο. Πριν καιρό χάσατε τη γυναίκα σας. Αν νομίζετε ότι είμαι αρκετά όμορφη ώστε να αξίζω την τιμή, θα ήθελα να πάρω τη θέση της. Πείτε μου, σας παρακαλώ, με βρίσκετε άσχημη, μεγαλειότατε? Αντιθέτως, είστε πολύ όμορφοι. Επομένως το θέμα τελείωσε. Θα πω τα ευχάριστα νέα στα παιδιά μου. Ζουν στο δάσος της ευτυχίας, όπως ήταν η τελευταία επιθυμία της μητέρας τους. Είναι τόσο ευτυχισμένα μες στη φύση. Ώστε με αφήνει μόνη, Πώς πάει κανείς στο δάσος της ευτυχίας? Κανείς δεν ξέρει το δρόμο. Ούτε και ο ίδιος ο μεγαλειότατος. Γι' αυτό είναι τόσο ασφαλισμένα η ψηλοτάτη. Λέγεται ότι μόνο το νήμα της βασίλισσας ξέρει το δρόμο για εκεί. Αστε έτσι.
Νήμα της αγάπης που άφησε μια τρυφερή μητέρα οδήγησε αυτό τον πατέρα στα παιδιά του. Πώς είναι δυνατόν να φεύγει και να μ' αφήνει μόνη μου 3 νύχτες? Η μεγαλειότητά του επέστρεψε, υψηλοτάτη. Με συγχωρείς, αλλά όταν βρίσκομαι με τα παιδιά μου δεν καταλαβαίνω πώς περνούν οι μέρες. Ώστε τα αγαπάς πιο πολύ από μένα, τη γυναίκα σου, Το κουβάρι με τον Νίνα. Κάπου εδώ θα πρέπει να είναι. Το βρήκα. Και έχει φύλλα από το δάσος της ευτυχίας. Νήμα που σ' άφησε η λυπημένη μητέρα, οδήγησε με στο δάσος της ευτυχίας, εκεί που βρίσκονται τα παιδιά του άντρα μου. Ακριβές μου αγάπη. Ελάτε να σας φίξω στην αγκαλιά μου, ελάτε. Η καινούρια μας μητέρα. Έχουμε πάλι μητέρα. Μητέρα, τι όμορφη που είναι. Να την ήρθε. Ήρθε επιτέλους. Ελάτε γρήγορα. Ελίζα, Ελίζα, ήρθε η μητέρα. Μα ήρθε η μητέρα, η μητέρα. Να λοιπόν, αυτό είναι το δώρο της μητριάς σας. Έλα γρήγορα, Ελίζα. Δεν πρέπει να την κάνουμε να περιμένει. Και αυτό είναι για σένα. Φύγετε από εδώ, χαθείτε. Χαθείτε από μπρος μου. Να μη σας βλέπω. Να μη σας βλέπω. Αγαπημένα μου αδέρφια.
τους ξαναδώ άραγε. Ελίζα! Είμαστε τα δάκρυά σου. Είμαστε φίλοι σου. Κοίτα, πέφτει ένα αστέρι, κάνε μια ευχή. Προφύλαξε τα αδέρφια μου από κάθε κίνδυνο. Βοήθησε να ξανασυναντηθούμε. Αχ, αστεράκι, άκουσε τη δική μου ευχή που βγαίνει μέσα από την καρδιά μου. Τι όμορφα που είναι. Πρώτη φορά βλέπω το δάσος τόσο πολύ όμορφο. Καλημέρα, πουλάκια μου. Νοστιμότατο. Η μητέρα μου με προστατεύει και με έφερε σε αυτό το παράδεισο. Αχ, σας ευχαριστώ, μικρά μου. Να με συγχωρείς, παραλίγο να χαλάσω τον όμορφο ιστό σου, αραχνούλα μου. Πού είσαστε, αδερφάκια μου? Γιατί πετάξατε μακριά μου, γιατί? Μανούλα μου, κοντά σου ήμουν ευτυχισμένη. Αδέρφια μου, πώς είναι δυνατόν να γίνατε κύκνοι? Άσπρα φτερά, άσπρα φτερά, κύκνοι λευκοί, φεύγουν μακριά, ταξίδι στην Ανατολή. Κι εγώ από αδέρφια ορφανή, αν δείτε κάπου στον ουρανό 6 κύκνους κατασπρούς, πείτε τους πότε πίσω θα έρθουνε ξανά. 6 εγώ αδερφούς έχω μακριά. Χιόνι βαρύ πέφτει στη γη, μακράτο ελπίδα χρυσή του κόσμου τις ανηφοριές. Δεν τις φοβήθηκα ποτέ,
δείτε κάπου στον ουρανό 6 κύκνους κατασπρούς, πείτε τους πότε πίσω θα έρθουνε ξανά. 6 εγώ αδερφούς έχω μακριά. Αδερφάκια μου! Ελίζα! Αγγελάκια μου, αδερφάκια μου! Εσείς είστε! Αχ, αδερφάκια μου! Δεν το πιστεύω! Ωραία! Καλή μου! Ελίζα, Αγγελάκια μου, αδερφούλη μου, δεν το πιστεύω! μικρή μου Ελίζα! Αγαπημένα μου αδέρφια, ώστε εδώ είναι το σπίτι σας τώρα πια. Μετά τη δύση του ήλιου ελευθερωνόμαστε από τα μάγια και ξαναγινόμαστε όπως και πριν. Με την ανατολή του ήλιου όμως γινόμαστε πάλι κύκνοι. Η κύκνη Ελίζα είναι αποδημητικά πουλιά που δεν μένουν στα ζεστά μέρη. Θα πετάξουμε σε πιο κρύες χώρες την Άνοιξη. Το κατάλαβες αυτό? Ναι. Και θα μπορέσουμε να γυρίσουμε πάλι στη χώρα μας το χειμώνα. Όμως δεν πρέπει να λυπάσαι, μπορούμε να είμαστε μαζί τις νύχτες όπως απόψε όλο το χειμώνα. Αυτή η σπηλιά μπορεί να είναι καλή για μας, αλλά δεν είναι καθόλου κατάλληλη για την Ελίζα. Σωστά. Πρέπει να της φτιάξουμε ένα κρεβάτι και να της βρούμε μερικά ρούχα. Έχει δίκιο. Αφού μπορούμε να πετάμε τη μέρα θα τα μεταφέρουμε. Δεν πρόκειται να σε αφήσουμε μόνη σου όσο κρατάει ο χειμώνας, Ελίζα. Μα πού πάτε? Σας ευχαριστώ, καλή μου. Είσαστε τόσο καλοί. Μα πού είναι ο μικρός μου αδελφός? Αν δεν γύρισε μαζί σας, τι έγινε τότε? Αν δύσει ο ήλιος την ώρα που πετάει, θα γίνει άνθρωπος και θα πέσει από τον ουρανό. Ελίζα, κοίτα τι ωραία κάπα που σου φέρα. Είσαι καλά, δεν χτύπησες, Αχ, έτσι μου έρχεται να σε δείρω. Ωραία, αδελφούλα. Θαύμα, δεν είναι? Μα δεν μου λέτε, τι έγιναν οι κορώνες σας, τι τις κάνατε? Τις δώσαμε για να πάρουμε διάφορα άλλα πράγματα. Οι κορώνες δεν μπορούσαν να σε ζεστάνουν. Να γίνει φωτιά όμως και μερικά ζεστά ρούχα μπορούνε, θα δεις. Ω, τι καλοί που είσαστε.
Και εμένα θα με αφήσετε εδώ? Δεν γίνεται αλλιώς. Οι κύκνοι ζουνε στο κρύο. Πρέπει να πετάξουμε στις χώρες του βορρά τώρα που ήρθε η άνοιξη. Όχι, όχι, δεν μπορώ να σας χάσω πάλι. Πείτε μου, δεν υπάρχει τρόπος να σας ελευθερώσω από τα μάγια? Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να πλέξεις 6 πουκάμισα χωρίς να προφέρεις ούτε μία λέξη για 6 ολόκληρα χρόνια. Να τα πλέξεις μόνη σου. Θα πρέπει να κόψεις εκατομμύρια τσουκνίδες, να τις πατήσεις και να τις φτιάξεις νήμα. Θα το κάνω. Αλλά πρόσεξε, αν έστω και μια λέξη βγει από τα χείλη σου σε αυτά τα 6 χρόνια, εμείς θα πεθάνουμε την ίδια στιγμή. Δεν μπορούμε να την αφήσουμε να το κάνει. Είναι πάρα πολύ μεγάλη θυσία για τη μικρή μας Ελίζα. Αφού το είπα, θα το κάνω. Ο ήλιος ανατέλει. Αντίο, Ελίζα. Στο καλό, αδελφάκια μου. Αντίο. Θα ξανασυναντηθούμε σύντομα. Ναι, σίγουρα. Στο καλό, αγαπημένη μου. Είμαι τόσο δυστυχισμένη. Έφυγαν, Ελίζα. Θα τους ελευθερώσω με κάθε θυσία από τα μάγια. Τους αγαπάω τόσο πολύ, τόσο πολύ. Αλλά οι τσουκνίδες τσιμπάνε. Θα σου πληγώσουν τα χέρια. Τα χέρια σου είναι τόσο απαλά. Όμως ακόμα και μια σταγόνα έχει δύναμη. Κοιτάξτε. Βλέπετε, αν συνεχίσω με την ίδια υπομονή όπως το νερό που πέφτει, θα μπορέσω να κάνω τα πάντα για να σώσω τα αδέρφια μου. Τα πάντα. Αν πεις έστω και μια λέξη, τα αδέρφια σου θα πεθάνουνε. Θα προσέχω. Ολομόναχη όπως είμαι, με ποιον να μιλήσω? Τώρα ναι, μα τα αδέρφια σου θα γυρίσουν πίσω το χειμώνα και θα αρχίσουν να σου μιλάνε. Σίγουρα. Γι' αυτό το χειμώνα θα πάω κάπου μακριά. Να μην τους βλέπω, να ζήσω τελείως μοναχή μου. Αν και λυπάμαι που θα μείνω μόνη μου για 6 χρόνια. Δεν φοβάμαι όμως, γιατί ξέρω τι πρέπει να κάνω. Πιστεύεις τα αλήθεια ότι θα τα καταφέρεις, Ελίζα? Ω ναι, είμαι σίγουρη. Δεν θα ξαναμιλήσω ούτε μια φορά για 6 ολόκληρα χρόνια. Ούτε μια λέξη δεν θα βγει από τα χείλη μου όσο χρειάζεται για να ελευθερώσω τα αδέρφια μου από τα φοβερά αυτά μάγια. Και τώρα, στο καλό. Στο καλό, φωνή μου. Στο καλό. Στο καλό. Έχεις δύναμη, είσαι δυνατή. Οι τσουκνίδες γίνονται πράσινοι, μακριά κλωστοί. Κάνε ευχή και θα δεις πόσα πολλά μπορείς. Αν πιστέψεις μέσα σου, όλα θα τα βρεις.
είναι εδώ. Ελίζα! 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 Ελίζα, πού είσαι? Ελίζα! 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 Το πρώτο πουκάμισο τελείωσε. Το δεύτερο πουκάμισο τελείωσε.
Το τρίτο πουκάμισο τελείωσε. Το τέταρτο πουκάμισο τελείωσε. Το πέμπτο πουκάμισο είναι έτοιμο. Πρώτη φορά βλέπω κάτι τέτοιο. Αυτή θα πρέπει να βρίσκεται πολύ καιρό εδώ. Περίμενε, θα την κατεβάσω κάτω. Είπα κατέβα κάτω, έλα λοιπόν ομορφούλα. Άφησε την κάτω. Πώς? Υψηλότατε. Ησύχασε και πες μου, πού βρέθηκες μικρή μου εσύ μέσα στα άγρια δάση, μπορείς να μου πεις? Τι βρήκαμε να πλέκει αυτά εδώ τα μπουκάμισα πάνω στο δέντρο. Ορίστε. Πες μου, πώς σε λένε? Καημένο κορίτσι, δεν πρέπει να μείνεις ολομόναχη στην ερημιά. Θα σε πάρω αμέσως στο παλάτι. Τι σου συμβαίνει, παιδί μου? Σε ακούω. Πες μου. Με διώξε ο βασιλιάς. Ανακάλυψε ότι εγώ μεταμόρφωσα τους πρίγκιπες εκύκνους. Και λοιπόν, εγώ είμαι εδώ. Μπορώ πάντα να εκπληρώσω όλες τις επιθυμίες σου. Έλα, πες μου τι θες αυτή τη φορά και θα γίνει αμέσως. Η θέση της βασίλισσας με συναρπάζει ακόμα. Θέλω να μ' αγαπήσει ένας βασιλιάς πλουσιότερος και ομορφότερος από αυτόν. Είναι πολύ αυτό που ζητάω. Τι λες, είναι πολύ? Καλά, θα δούμε, ομορφούλα μου. Τι όμορφη, τι χαριτωμένη. Πολύ ωραία. Υψηλότατε. Πανέμορφη, μια ζωντανή οπτασία. Και ακόμα δεν ξέρω ποια είσαι και από πού έρχεσαι. Όπως και να είναι, θέλω να σου δείξω το παλάτι μου. Τι λες, πάμε? Μαγικό μου φίλτρο, μόλυνε το πόσιμο νερό και όπλωσε την αρρώστια παντού. Τι ήταν αυτό? Αισθάνομαι ότι κάτι συμβαίνει.
πρίγκιπας αραβωνιάστηκε. Να ζήσει! Οι δαίμονες είναι η Ελίζα, η κόρη του βασιλιά. Σε ευχαριστώ που δέχτηκες την πρόταση γάμου που σου έκανα. Θα πραγματοποιήσω οποιαδήποτε επιθυμία σου αρκεί να μου τη ζητήσεις. Πού βρέθηκες εσύ εδώ? Φύγε γρήγορα! Περίμενε! Υψηλότατε! Μα τι στην ευχή τα θέλεις, δεν καταλαβαίνω. Καλά, ωραία, κράτησέ τα αν θες, αρκεί να είσαι ευτυχισμένη. Τι μου λες, επιδημία στη χώρα μου? Ναι, δεν ξέρουμε ακόμα τι είδους επιδημία είναι. Πάντως πολλοί άνθρωποι άρχισαν ξαφνικά να υποφέρουν και δεν φαίνεται να υπάρχει καμία θεραπεία. Συγκεντρώστε γιατρούς από όλη τη χώρα. Στείλτε φάρμακα σε κάθε οικογένεια. Ετοιμάστε ένα σχέδιο για να αντιμετωπίσετε την κατάσταση. Όποιος καταφέρει να βρει μια αποτελεσματική θεραπεία θα αμοιφθεί γενναία. Μάλιστα, υψηλότατε. Μητέρα, κοίταξε εκεί. Αυτή είναι. Το είδες? Τα έχει σχεδόν καταφέρει. Βρίσκεται στο έκτο πουκάμισο και το τελειώνει. Φρόσος που σου το έχει, μικρή. Αλλά μην ανησυχείς, κόρη μου. Τα 6 χρόνια τελειώνουν και αυτά σε 7 ημέρες. Αν δεν προλάβει πριν χτυπήσει η καμπάνα 12 φορές, θα είναι το τέλος τους. Οι πρίγκιπες θα μείνουν για πάντα κύκνοι. Και υπάρχει τρόπος να μην το τελειώσει. Έχει εμπιστοσύνη στη μητέρα σου. Η ιστορία κι αυτή. Ήταν ανάγκη από όλους τους ανθρώπους να αραβωνιαστεί τον πρίγκιπα. Έμαθαν όλοι για την αμοιβή. Μάλιστα, δοκιμάσαμε ό,τι ήταν δυνατόν. Είναι πολύ περίεργη αρρώστια. Τίποτα δεν μπορεί να τη θεραπεύσει. Κύριε, μια ηλικιωμένη γυναίκα και μια κομπέλα θέλουν να σας δουν. Λένε πως έχουν φάρμακα. Κύριοι, είναι μεγάλη τιμή για μας που δεχτήκατε να μας δείτε. Ερχόμαστε από τα μακρινά βουνά που είναι πέρα, μακριά πίσω από τη θάλασσα. Μακριά πίσω από τη θάλασσα. Σας φέραμε τα πανάρχια και μοναδικά φάρμακά μας. Τα συστατικά τους είναι από τα πιο σπάνια. Μυαλά από κροταλίες, αυγά από κοράκια που έχουν ποτίσει σε αίμα εμβρίου επί 99 χρόνια. Και το φίλτρο έβραζε επί εβδομάδες. Είναι πολύ δυνατό δηλητήριο, αλλά όπως λένε, οφθαλμόν αντιοφθαλμού και οδόντα αντιοδόντος. Ένα λιγότερο ισχυρό φάρμακο δεν θα ήταν αποτελεσματικό. Λέγε ποιος ευθύνεται γι' αυτό. Έμαθα ότι μια μουγγί μάγισσα βρίσκεται στη χώρα σας τον τελευταίο καιρό. Αυτή προκάλεσε την επιδημία. Αυτά είναι για σας. Ένα δείγμα της ευγνωμοσύνης μας. Σας το προσφέρω εκ μέρους όλου του λαού μου.
Σας ευχαριστούμε. Αλλά πριν δεχτούμε το δώρο σας, πρέπει πρώτα να ξεφορτωθούμε τη μάγισσα. Μπορεί να προκαλέσει κάποια άλλη καταστροφή. Δυστυχισμένε, πρίγκιπα. Όσο για την αμοιβή μας, θα τη δεχτούμε αργότερα. Θέλεις να ζητήσεις κάποια χάρη από τον υψηλότατο κόρη μου? Εμπρός λοιπόν, ζήτα την. Ναι, αλλά ντρέπομαι. Θα σας δώσω ό,τι θέλετε, φτάνει να το ζητήσετε. Αλλά να εξοντώσω τη μάγισσα είναι κάτι που δεν μπορώ να το κάνω. Πρώτα απ' όλα δεν ξέρουμε ποια είναι. Δεν είναι δύσκολο να το ανακαλύψουμε. Στο τέλος του χειμώνα, τις νύχτες με τη Μανσέλινο, όταν λιώνουν τα χιόνια, μια γυναίκα πηγαίνει σιωπηλή στο νεκροταφείο. Μα τι θέλει να πει? Αυτή η γυναίκα θα είναι σίγουρα η μάγισσα υψηλότατε. Απόψε είναι η τελευταία Πανσέλινος του χειμώνα. Η γριά είχε δίκιο. Είναι η μάγισσα. Λέτε να είναι μάγισσα? Είναι αλήθεια? Τι έχεις να πεις για να υπερασπίσεις τον εαυτό σου? Θα καταδικαστείς εάν δεν μιλήσεις. Θα καείς ζωντανή στην πυρά με την κατηγορία ότι σκόπιμα διέδωσες την επιδημία στη χώρα. Μα γεννήθηκε βουβή, δεν μπορεί να απαντήσει. Κυρίες και κύριοι, ησυχία σας παρακαλώ. Έχω μια ιδέα. Αυτή εδώ είναι μια μεγάλη βελόνα. Αν είναι άνθρωπος θα νιώσει πόνο όταν θα την τσιμπήσω με αυτήν και θα φωνάξει, έτσι δεν είναι? Ακόμα κι αν δεν μιλάει μπορεί να φωνάξει, συμφωνείτε? Πρόσεξε, μια λέξη αν βγει από τα χείλια σου θα πεθάνουμε. Αν δεν φωνάξει θα πει ότι είναι μάγισσα. Θα πεθάνουμε την ίδια στιγμή. Τι δύναμη που έχεις, φώναξε λοιπόν πεισματάρα. Όπως βλέπετε η κατηγορία είναι αληθινή. Χωρίς αμφιβολία είναι μάγισσα. Γιατί δεν μιλάς, γιατί? Είσαι στα αλήθεια αυτή που έφερε την επιδημία στη χώρα μου? Το μόνο πράγμα που αγαπάς λοιπόν είναι αυτές οι τσουκνίδες? Ακόμα κι αν είσαι μάγισσα, θα κάνω την επιθυμία σου, έστω κι αν αυτή είναι η τελευταία σου. Έλα, δώσ' της το πλεκτό της. Μάλιστα, υψηλότατε.
Σύμφωνα με το έθιμο, η μάγισσα θα καεί αύριο το μεσημέρι με το χτύπημα της καμπάνας στη μεγάλη πλατεία, μπροστά στο παλάτι. Είναι όλα έτοιμα, κύριε. Καλά, σε ευχαριστώ. Μας συγχωρείτε, μπορούμε να σας πούμε 2 λόγια? Τώρα η επιδημία πέρασε. Δεν συμφωνείτε, υψηλότατε? Όπως και να έχει, σας ευχαριστώ. Σχετικά με όσα είπατε για την αμοιβή μας, υψηλότατε, Γκρέτα, ζήτησε τη μόνη σου από τον πρίγκιπα. Ήθελα να σας πω ότι σας αγαπώ, υψηλότατε. Είσαστε μέσα στην καρδιά μου. Τι είναι η αγάπη για σένα, κορίτσι μου? Τι ξέρεις εσύ από το μεγαλείο της αγάπης? Η αγάπη είναι αυτοθυσία και αντοχή. Θα μπορούσες ποτέ σου να πεθάνεις για χάρη της? Δώσ' τους λεφτά και να φύγουν. Μητέρα! Ω, μητέρα! Εμπρός, ήρθε η ώρα. Σήμερα οι πρίγκιπες θα έπρεπε να ελευθερωθούν από τα μάγια. Και αντί γι' αυτό το κορίτσι θα εκτελεστεί. Τι κρίμα που έρχονται έτσι τα πράγματα. Τι έγινε, υψηλότατος? Θα πρέπει να αρρώστησε από το φόβο του. Είναι πολύ ευαίσθητος για να βρίσκεται σε μια τόσο σημαντική θέση. Όπου να είναι πρέπει να τη φέρουν. Πρέπει να τη φέρουν. Έτοιμοι! Εμπρός! Ανάψτε την πυρά!
Ελίζα, αδελφούλα μας! Κάψτε την! Κάψτε την! Κάψτε την! Κάψτε την, αυτή είναι η δουλειά σας! Τι κάθεστε, κάψτε την! Εδώ τι κάνεις εκεί! Το μαγικό μου ραβδί! Σταματήστε! Σταματήστε! Αφήστε τους να μιλήσουν! Συλλάβετε αυτές τις δύο γυναίκες! Πάμε να φύγουμε! Πάμε! Είμαι γριά γυναίκα! Μη με χτυπήσετε! Μη με χτυπήσετε! Είμαστε τα αδέλφια της Ελίζας. Αυτή η μάγισσα μας μεταμόρφωσε σε κύκνους. Η αδελφή μας με τη σιωπή της και την αγάπη της μας λευτέρωσε από αυτά τα μάγια. Ώστε το όνομά σου είναι Ελίζα. Μάλιστα, υψηλότατε. Τι γλυκιά φωνή. Κάψτε τις μάγισσες! Σας παρακαλώ, περιμένετε. Λυπηθείτε τις. Αφήστε τις να ζήσουν και διώξτε τις για πάντα από το βασιλειό σας, υψηλότατε. Θα το κάνω για χάρη σου, Ελίζα. Η αγάπη είναι πιο δυνατή από την κακία. Το απέδειξες. Θα σας συγχωρήσω. Η κακία σας είναι η δυστυχία σας. Ντροπή σας, μάγισσες. Να φύγετε αμέσως από τη χώρα μου. Μητέρα, πες μου, τι εννοούσε όταν είπε ντροπή σας? Πού θέλει να ξέρω! Κάθε ευτυχία και στους δυο σας. Και ευχαριστούμε για όσα έκανες. Ευχαριστούμε. Τι ευτυχία. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να κλάψω ή να γελάσω.